που έβαλε ένα βενζίνο κινητήρα στο τέλος αυτού. Για λίγο. Δύσκολα. Έλα, από εκεί τελείωσε ο Αλέξανδρος. Τι να πάμε γυμναστήριο, θέλω να κόβουμε δύο τέτοια. Από εδώ μην το κόβει το. Παιδιά, ανεβείτε 3 άτομα. Στην άκρη όμως. Α, θα βγουν το τελείως. Για ανεβείτε 3 άτομα, 3-4 άτομα παιδιά πάνω. Κι άλλοι. Τι, για να σπάσει. Αλλά στηρίζετε από κάτω. Κόψτε ρε, κόψτε ρε, θέλω να το κόψω εγώ. Η αποστολή λίγο την τα κλαδιά, μήπως γυρίσει να έχει το μήκο. Παιδιά, αυτό να μην Κατέβα. Σφίγγει. Όχι, δεν μπορεί να Μισό λίγο, Νίκο, μισό μου το πουνέ. Το κόψαν. Σχεδόν έχει ανοίξει τώρα, είναι με κάτω. Παιδιά, σχεδόν έσπασε. Κάτω. Ελάτε λίγο από εδώ, μεριά αστήρια άτομα να ανοίξετε. Σιγά. Πω, ωραίο. Έλα. Δικό μας αυτό. Κουτζάκι. Φορτώ. Γιώργο, άρχισε να κόβεις. Γιώργο, κόψε το βάλουμε στην άκρη αυτό. Είναι για το πάρουμε για σιλβία. Ποιο είναι κομμένο. Πού εκεί πάνω να πάρει φιλαράκι. Από εδώ ρε. Από κάτω έχει τρύπα. Εκεί εσύ έχουμε πατούρα, οπότε βάρα λίγο. Εναλλάξε, όλοι εναλλάξτε το... Έχει τρύπα, το μισό είναι κομμένο. Αντώνη, πρόσεχε εδώ, δεν έχει πολύ. Μόνο από τη μεριά σου κρατάει. Λίγο πιο πίσω, παιδιά, όλοι. Όλοι με κατεβήκε, θα πάω στα κλαδιά. Τώρα θα πέσει, παιδιά. Όλοι πιο πίσω, παιδιά. Παναγιώτη, μπορείτε να σε πάρω τα κλαδιά, να μην Ναι, λίγο πιο πίσω, παιδιά. Πάρουν άλλοι. Κύριο, δεν έχει. Πίσω, γιατί μπορεί να γλιστρήσει κιόλας. Θες μέσα. Φώτα έχεις αναμένα. Γιώργο, μην πας πολύ πίσω. Δεξιά. Ποιος θα το μαζέψει, λες. Α, κρύο έχει. Το πλανάκι εδώ. Ανέβη παιδιά, πιο γρήγορα. Θέλω να κόψουμε κι αυτό. Γιάννη, άντε παιδιά, πιο γρήγορα, κόψτε τα κλαδάκια. Γρήγορα, σας παρακαλώ. Τι είναι αυτό, καθυστέρηση. Μπροστά, φύγετε από μπροστά. Φύγετε από μπροστά, μην την καταγγείλεις προς τα κάτω. Άσε ρε τώρα. Δεν φεύγει πολύ, ξέρετε και έχει ο κόντρα. μας κάνει μπιλιάρδα. Επόμενη φορά όποιος έχει εργάτη μπροστά, να... 12.000 λίβρες στην αρχή και πρέπει να τη δοκιμάσουμε, να δούμε τι γίνεται. Άιντε πάμε σιγά. Έχουμε και ασθενοφόρο.